镜头前的这群孩子来自希腊首都雅典的一所学校，他们正在演唱知名奥运歌曲《奥林匹克颂》。适逢北京奥运会举办，在校长的带领下，孩子们共同唱响了这首奥林匹克会歌，为冬奥献上美好祝愿。Μπορεί τις πατρίδες μας να χωρίζουν χιλιάδες χιλιόμετρα, μας ενώνει όμως η ιστορία δύο πανάρχων και αξιολογότατων πολιτισμών, καθώς και τα υψηλά αθλητικά ιδεώδη των Ολυμπιακών Αγώνων. Ειρήνη, αδελφότητα, ευγενής άμυλα, ιδεώδη που γεννήθηκα σε αυτήν εδώ τη μικρή γωνιά του πλανήτη μας και όμως κάνατε κτήμα σας και προβάλατε στο ύψιστο βαθμό.在北京冬奥会的开幕式上，一群中国小朋友用希腊语演唱了《奥林匹克颂》，圣洁的歌声从北京传到全世界。希腊的师生们看到这一幕，深受触动。身处奥林匹克运动的发源地，他们想用唱歌回应的方式，送去对北京冬奥会的美好祝福。Παρακολουθώντας την τελετή της έναρξης από τους μικρούς μας φίλους να ψάλουν τον ελληνικό ύμνο, Ολυμπιακό ύμνο των αγώνων, επιτρέψτε μου να κλείσουμε τον κύκλο με τον ίδιο τρόπο. Να τονίσουμε σε όλον τον πλανήτη και να δείξουμε ότι τα παιδιά μας...活动当天，校方对场地进行了精心布置，舞台上悬挂着中西两国国旗，油纸伞、红灯笼等中国元素随处可见。三名学生围在模拟的奥运火炬台一侧，头戴橄榄枝花环，再现点燃奥运火种。随着指挥轻轻摆动的手势，学生们的歌声如天籁般响起。Από τη χοροδία μας δεχτείτε την αγάπη από όλους τους μαθητές των εκπαιδευτηρίων μας προς όλα τα παιδιά της Κίνας και την πρόσκλησή μας να σας φιλοξενήσουμε στην Ελλάδα μας. Συγχαρητήρια Κίνα για την άψογη διοργάνωση των 24ων χειμερινών Ολυμπιακών Αγώνων.学校里一些更为年幼的希腊孩子穿着唐装，用中文表达了自己对中国的喜爱之情。你们好，我叫尼克西，我九岁，我很喜欢说韩语，我学习中文四年了，我很爱吃中国菜。你们好，我叫哈里斯，我住在格里法达，我喜欢学习韩语。Θα να ταξιδέψω στην Κίνα. Easy Samurai! Easy!